Οριακή πρωτιά για τη Νέα Δημοκρατία που βρίσκεται πλέον μπροστά 0,6 από το ΣΥΡΙΖΑ, καταγράφει η δημοσκόπηση της μέτρων ανάλυσης για τα παραπολιτικά. Ο ΣΥΡΙΖΑ συγκεντρώνει το 23,4% και η Νέα Δημοκρατία το 24%. Η Χρυσή Αυγή στο 5,1%, το Ποτάμι στο 4,8%, στο 5,2% το ΚΚΕ, εκτός Βουλής οι Ανεξάρτητοι Έλληνες με 2%, το ΠΑΣΟΚ στο 4%, στο 4% και το κόμμα του Βασίλη Λεβέντη, ενώ η Λαϊκή Ενότητα του Παναγιώτη Λαφαζάνη στο 3,4%. Οι αναποφάσιστοι τέλος φτάνουν στο 11,3%. Σε σχέση με τη δημοσκόπηση της περασμένης εβδομάδας, ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ανέβει 1,2% και από 22,2% πήγε στο 23,4%, όμως αυτό δεν ήταν αρκετό για να τον κρατήσει στην πρώτη θέση, αφού η Νέα Δημοκρατία είχε αύξηση 2,8% και έτσι από το 21,2% πήγε στο 24%. Ως προς την εκτίμηση ψήφου τώρα αυτή την εβδομάδα, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι στο 29,6% και η Νέα Δημοκρατία στο 30,4%, διαφορά 0,8%, ενώ την περασμένη εβδομάδα ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν στο 29% και η Νέα Δημοκρατία στο 27,8%, με τη διαφορά να βρίσκεται στο 1,2%. Με βάση τη σημερινή δημοσκόπηση, ως προς την εκτίμηση εδρών, η Νέα Δημοκρατία κερδίζει 131 έδρες, ο ΣΥΡΙΖΑ 79, 17 η Χρυσή Αυγή, 16 το Ποτάμι, 17 το ΚΚΕ, 14 το ΠΑΣΟΚ, 14 η Ένωση Κεντρών και 12 το κόμμα του Παναγιώτη Λαφαζάνη. Ανατροπή υπάρχει και στις δημοτικότητες των πολιτικών αρχηγών, αφού ο Βαγγέλης Μεϊμαράκης περνά μπροστά με 47% θετικές γνώμες, ενώ ο Αλέξης Τσίπρας έρχεται δεύτερος με 43%. Και ακολουθούν Σταύρος Θεοδωράκης με 41%, Φόφη Γεννηματά με 33%, Πανός Καμένος με 25%, Δημήτρης Κουτσούμπας με 23%, Παναγιώτης Λαφαζάνης με 17% και Νίκος Μιχαλολιάκος με μόλις 10%. Επί τρεις ώρες Αλέξης Τσίπρας και Βαγγέλης Μεϊμαράκης θα διασταυρώνουν τα ξύφη τους τέτα-τέτ σε ζωντανή τηλεοπτική μετάδοση. Το debate των δύο αρχηγών κλείδωσε για τη Δευτέρα 14 Σεπτεμβρίου στις 10 το βράδυ. Και όπως όλα δείχνουν, οι δύο άνδρες θα έχουν αυτή τη φορά τη δυνατότητα απευθείας διαλόγου με τον αντίπαλό τους. Χρειάστηκαν συνολικά 150 λεπτά διαβουλεύσεων χθες και σήμερα. Η ακύρωση της ομιλίας του Πάνου Καμένου στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης και η ακύρωση της περιοδίας του Δημήτρη Κουτσούμπα στην ιδιαίτερη πατρίδα του τη Βιωτία για να κλειδώσει τελικά η ημερομηνία του debate με όλους τους πολιτικούς αρχηγούς πλην της Χρυσής Αυγής. Αλέξης Τσίπρας, Βαγγέλης Μεϊμαράκης, Παναγιώτης Λαφαζάνης, Σταύρος Θεοδωράκης, Δημήτρης Κουτσούμπας, Πάνος Καμένος και Φόφη Γεννηματά θα αναμετρηθούν την Τετάρτη 9 Σεπτεμβρίου σε ένα debate που θα ξεκινήσει στις 10 το βράδυ και θα ολοκληρωθεί στη 1 μετά τα μεσάνυχτα. Με οδηγίες που πήραμε τον πρόεδρο μας τον Πάνο τον Καμένο, ακυρώνουμε την ομιλία του στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης και την Τετάρτη 9 του μηνός δίνουμε τη δυνατότητα να γίνει το debate όλων των πολιτικών αρχηγών. Συντονιστής της αναμέτρησης θα είναι δημοσιογράφος της δημόσιας τηλεόρασης, ενώ τις ερωτήσεις στους πολιτικούς αρχηγούς θα υποβάλουν δημοσιογράφοι από τους ιδιωτικούς τηλεοπτικούς σταθμούς πανελλαδικής εμβέλειας. Οι ερωτήσεις θα είναι χωρισμένες σε τρεις θεματικές ενότητες που με τα ως τώρα δεδομένα θα αφορούν την οικονομία, την κοινωνία και το μεταναστευτικό. Κάθε δημοσιογράφος θα έχει δικαίωμα να κάνει και από μία ερώτηση χωρίς θεματικό περιορισμό, ενώ στο τέλος οι 7 αρχηγοί θα έχουν το δικαίωμα να τοποθετηθούν συνολικά. Να έχει και κάποια στοιχεία τα οποία θα μπορούν να δίνουν τη δυνατότητα στους αρχηγούς κάπως πιο ελεύθερα να συνομιλήσουν μεταξύ τους. Η άτυπη διακομματική επιτροπή θα συνεδριάσει αύριο το μεσημέρι για να καταλήξουν στους όρους των debate. Πρόταση για τηλεοπτικές αναμετρήσεις εκπροσώπων από όλα τα κόμματα πέρα από τα δύο debate κατέθεσε η Νέα Δημοκρατία. Εκτός από τα δύο debate με τους πολιτικούς αρχηγούς, την διεξαγωγή διαλόγου με εκπροσώπους των κομμάτων πάνω σε 7 θεματικές ενότητες που θα αφορούν οικονομία ανάπτυξη, εξωτερική πολιτική, παιδεία νέα γενιά, ασφάλεια του πολίτη, αγρότες, κοινωνικό κράτος, πολιτισμό και αθλητισμό. 16 ημέρες πριν από τις εκλογές και σιγά σιγά αρχίζει να ξεδιπλώνεται η στρατηγική των κομμάτων μέσα από τα τηλεοπτικά και διαδικτυακά σποτ. ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία την πρώτη εβδομάδα θα δώσουν έμφαση στα βασικά τους επιχειρήματα. Σε αυτές τις εκλογές το θέμα είναι απλό. Ξεμπερδεύουμε με το παλιό. Ξεμπερδεύουμε με το παλιό. Κερδίζουμε το αύριο. ΣΥΡΙΖΑ. Το σύνθημα «Ξεμπερδεύουμε με το παλιό» έχει διπλό στόχο χωρίς να τον αναφέρει. Και τη Νέα Δημοκρατία από τη μία πλευρά, αλλά και τη Λαϊκή Ενότητα του Παναγιώτη Λαφαζάνη με τη Δραχμή από την άλλη. Στην Κουμουντούρου δίνουν έμφαση και στην νεολαία, αλλά και στα μεσαία στρώματα. Πειράματα στην πλάτη σου. Μη τους αφήνεις. Πειράματα. Τέλος. Η Ελλάδα χρειάζεται σταθερότητα, συνεργασία, ειλικρίνεια, προοπτική. Όλοι μαζί πάμε την Ελλάδα μπροστά. Νέα Δημοκρατία. Η Ελλάδα μπροστά.
Η Νέα Δημοκρατία με το σποτάκι της, με το οποίο ανοίγει την προεκλογική περίοδο, θέλει να δώσει έμφαση στη σταθερότητα, ότι είναι κόμμα της υπευθυνότητας και της εμπειρίας και ότι δεν παίζει την τύχη της χώρας σε τυχερά παιχνίδια. Ντούκου, αρέστα μου. Τα βλέπω. Άρε μπλόφα. Παίζουν παιχνίδια στην πλάτη σου. Μην τους αφήνεις. Παιχνίδια τέλος. Η Ελλάδα χρειάζεται σταθερότητα, συνεργασία, ειλικρίνεια, προοπτική. Όλοι μαζί πάμε την Ελλάδα μπροστά. Νέα Δημοκρατία. Η Ελλάδα μπροστά. Και με τα δύο σποτ πάμε μπροστά. Στο ΣΥΡΙΖΑ μόνο μπροστά. Στη Νέα Δημοκρατία η Ελλάδα μπροστά. Δεν πρόκειται περί αντίγραφης. Το μπροστά φαίνεται ότι είναι μονόδρομος. Αρκεί να μην υπάρχει γκρεμός. Και κάτι γενικό. Από όλα τα σποτ έχει εξοβελιστεί η λέξη ελπίδα. Νομίζω ότι εξατμίστηκε η δυναμική της στην επικοινωνία. Τη δεύτερη εβδομάδα στο στόχαστρο του ΣΥΡΙΖΑ θα μπουν οι πολιτικοί αρχηγοί κύριοι Μεϊμαράκης, Θεοδωράκης και η κυρία Γεννηματά. Και θα δοθεί έμφαση στο ότι πίεζαν τον κύριο Τσίπρα να φέρει μια οποιαδήποτε συμφωνία για να την υπογράψουν. Η Νέα Δημοκρατία τη δεύτερη εβδομάδα θα δώσει το λόγο στους πολίτες και θα τονίσει ότι δεν πρέπει να πάει καμία ψήφος χαμένη. Για τα τελευταία 24 ώρα πριν να ανοίξουν οι κάλπες, τα δύο κόμματα θα κλιμακώσουν τα πολιτικά τους μηνύματα, ενώ κανείς δεν αποκλείει να υπάρξει και η αρνητική διαφήμιση. Ο ΣΥΡΙΖΑ θα βγάλει μπροστά τον Αλέξη Τσίπρα και θα τονίσει ότι πάλεψε και στάθηκε όρθιος απέναντι στην κυρία Μέρκελ, τον κύριο Γιούγκερ και τον κύριο Σόιμπλε με τον αέρα του δημοψηφίσματος. Μια μικρή γεύση στο νέο σποτ που μόλις κυκλοφόρησε. 20 Σεπτέμβρη δεν ψηφίσουμε αυτόν που θα καθίσει στην καρέκλα. Αλλά αυτόν που θα στέκεται όρθιος. Που θα στέκεται όρθιος. Θα στέκεται όρθιος. Που στέκεται όρθιος. Που στέκεται όρθιος. Το πρωθυπουργικό προφίλ του Βαγγέλη Μεϊμαράκη θα τονιστεί τα τελευταία 24 ώρα από τη Νέα Δημοκρατία και τα σποτ που θα έχουν τη μορφή διαγγέλματος. Βασισμένο στην επιτυχία του προηγούμενου σποτ με το μικρό Αλέξη και το τρενάκι, ο Πάνος Καμένος επανέρχεται. Αυτή τη φορά ο μικρός Αλέξη έχει σπάσει το αριστερό του χέρι και ο Πάνος Καμένος έξω από το χειρουργείο του λέει. Εσείς τι πάθατε? Ο μικρός έσπασε το αριστερό του χέρι. Α, μικρός είναι, θα μάθει. Τελικά δίκιο είχες. Είδες που τα καταφέραμε. Ναι. Το κολλήσαμε. Ερώτηση. Παρακαλώ. Και τώρα πώς τα γράφω? Θα σου δείξω πώς τα γράφεις το ίδιο καλά και με το δεξί. Το ΚΚΕ στο πρώτο τηλεοπτικό σποτ που εγκαινίασε την προεκλογική περίοδο χρησιμοποιεί μια φράση του Μενέλαο Λουντέμι, θέλοντας να τονίσει ότι 5 χρόνια τώρα οι πρωθυπουργοί παραπλάνησαν και είπαν ψέματα στους πολίτες. Συμπεριλαμβάνει όμως μέσα στους πολιτικούς αυτούς και τον Παναγιώτη Λαφαζάνη. Υπόθηκαν ψέματα που ντράπηκαν και τα ίδια. Μια και δεν ντρέπονταν τα στόματα που τα έλεγαν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση προστατεύει το κοινό μας συμφέρον. Τα σκίζω τα μνημόνια επί 2 χρόνια. Η κατάργηση με ένα νόμο και σε ένα άρθρο όλων των μέτρων λιτότητας. Η Τρόικα με κυβέρνηση της αριστεράς θα φύγει από αυτή τη χώρα. Τους δοκίμασες. Τώρα με το κουκουέ. Υπάρχει λύση στο δρόμο της ανατροπής. Μεγάλο μέρος διαφημιστικής καμπάνιας του ποταμιού θα δομηθεί πάνω στα πρόσωπα που θα προτείνει το κόμμα να παίξουν καθοριστικό ρόλο στα κυβερνητικά πράγματα την επόμενη μέρα. Ενώ σήμερα ξεκίνησε και η διαδικτυακή καμπάνια του κόμματος με αιχμή το παλιό και το νέο. Σε 16 μέρες θα επιλέξεις αν θα εκλεγούν τα παιδιά από τα πολιτικά τζάκια ή τον κομματικό σωλήνα. Τους πληρώσαμε ακριβά. Τώρα ποτάμι. Στα διαφημιστικά σποτ του ΠΑΣΟΚ που θα βγουν τις τελευταίες 10 ημέρες θα δίδεται έμφαση στις συνεργασίες με το σύνθημα «Μόνο μαζί μπορούμε», αλλά και στο κάλεσμα για επιστροφή όσων έφυγαν με το σύνθημα «Τώρα εδώ ξανά δυνατή».